σλάλομ εδώ. Τι σλάλομ, με τι, σκι. Που είχε και που σε έπαιρνε απάνω τελεφερή. Α, ναι. Που έχουν καταργήσει. Αλλά αυτό πάντα είναι. Ναι, το πήρα, αλλά δεν χωράει όλο. Κάτσε να πω. Ήμασταν κάποτε να φτάσουμε έτσι τεράστια. Αλλά έχουμε παίξει πλέον. Και εδώ είναι οι αίθουσες γυμναστικής, είναι ακριβώς όπως ήταν των κοριτσιών του δεξιά και των αγγλικών. Το σχολείο μας το ίδιο χρώμα πάντως. Daddy's going back to school. Εδώ ήταν πέμπτη και έκτη τάξη. Από πίσω ήταν την Τετάρτη, πρώτη Δευτέρα και μετά τελευταίες 3 τάξεις εκεί στο γυμνάσιο πλέον. Πες. Και φύγε. Και άμα δεν κλειδωμένο, χτυπάει το κουδρίνο με την κλειδιά. Το θυμάμαι αυτό το πράγμα. Καλά και δύο χρόνια μείναμε από εκεί, αλλά αυτό δεν έχω τόσο πολλές. Γιατί εμπειρίες πιο πολύ από εδώ είναι. Γιατί εδώ μεγάλωσα. Κλείστη. Κλείστη.